Βοηθούμε λίγο να το διαβάσει αυτό. Όχι, αυτός είναι ανερχόμενος. Και αυτός είναι ανερχόμενος. Είναι αυτολογία, λοιπόν, είναι δεν γίνεται οπότε, γιατί ένα πρόβλημα. Δεν είναι το αγαπημένο σου σημείο. Και κάνει τη φάση που λες τώρα που κάνω και μουστάω. Το μελάνι. Το μελάνι. Και δεν έχεις και πέντε άλλους στο διάστημα. Το δικό σου πάνω. Μόλις τελειώνω τα μολύβια. Όταν τελειώσω τα μολύβια είμαι Και στο μελάνο εγώ ξέρω. μελάνο δεν κάνω πάντα. Κάνω ακουαρέλες όμως. Κάνω τελείως το Κάνω στο χρώμα. Κάνω το χρόνο. Δεν είναι τώρα και δεν ξέρω... Δηλαδή ο χρωματισμός για σένα είναι κάτι που είναι το χειρότερο σημείο σου, είναι το σημείο που λες όχι είναι γαμό του τώρα να κάνω το... Ήταν από το μπορώ να κάνω τις ώρες, να πάει 3 ώρα το βράδυ, ας πούμε, και το μόνο. Και το χειρότερο σημείο σου είναι... Μολύβια. Μολύβια. Είναι το χειρότερο, δεν παλεύεις εύκολο. Είναι πολύ δύσκολο, γιατί έχεις μια δύσκολο χαρτί που πρέπει να συγγενήσεις. Το φτιάχνεις και καλά και είναι το πιο ζώρικο, είναι και... Είναι το σημείο που ξαναφώνει, παιδί μου, έτσι. Ναι, που βρίζω, παύλο τσέρι, βρίζω, πετάω. Αν όμως τέχνει κάτι και να βρίζω, όταν δεν του κάθομαι. Βρίζει πολύ. Μπορείς να πεις ότι... Υπάρχει φτιάχνω ένα γελάς, ξέρω εγώ, που θα κρύψω να βρίζω. Δεν τολμάς να γελάς. Εσένα ποιο είναι το χειρότερο σημείο στην ηλικία σου όμως? Θα έλεγα όταν προσπαθώ να βρω για παράδειγμα γένεια, ας πούμε, και το καρέ. Με τα μολύγια βασικά, ναι. Τα μολύγια. Οπότε, να σου dream project. Έχεις άπειρα λεφτά, μπορείς να σε εκδώσει όποιος γουστάρει, μπορείς να δουλέψουμε ό,τι θέλεις. Τι κόμμα και λέγεται Dream project. Σε παίρνει τηλέφωνο, μάθε, σκέφτεσαι να μου ότι τι αυτές τις τέχνες στον κόσμο, σε παίρνει τηλέφωνο κάποιος να σου πάρει, Dan Video, όχι Dan Video έφυγε. Ποιος είναι τότε στην εγώ έχω βοηθήσει. Θα σε παίρνει τηλέφωνο Vertigo, σου λέει Παυλίδη, σε χρειαζόμαστε. Έχεις να παίρνει μαζί σε όλα τα καμάτα πράγματα. Dream project. Ποιο είναι? Το ξέρω, αλλά δεν έχω διαβάσει καθόλου. Θα κάνω κάτι προσωπικό, δικό μου εντελώς. Αλλά τώρα να μιλήσω γι' αυτό λίγο δύσκολο, γιατί και εγώ ίδιο δεν ξέρω ακριβώς. Δεν είναι το σενάριο και εκείνη τη στιγμή σου βγαίνει στο χαρτί, ας πούμε, που δεν μπορώ να το πω τώρα. Ή ας πούμε και να ή κάτι να πω, προτιμώ να το διαβάσει ο άλλος και την άλλη το σύστημα που παίρνει. Δυσκολεύεται να παρουσιάσει την ιδέα σου. Ναι, είναι προφορικό. Μα μόνο εσύ ιδέες. Δεν υπάρχει μία ιδέα για να κάνεις κάτι. Δηλαδή, μπορείς να φανταστείς το πίσω του ανθρώπου που έκανε τα χελώνα. Όταν ξεκινά να κάνεις... Δεν υπάρχει πιθανότητα. Μια ιστορία δεν μπορεί να ξεκινήσει από μένα, δεν έχω φανταστεί κάποιο συγκεκριμένο καρέ που πάνε και στη μέση της ιστορίας. Και να ξεκινάω από αυτό και να εξηγείται κάποιο. Οπότε κολλάζει το πιτάρισμα θα κάνουμε. Ναι, πιτάρισμα. Αυτό πιτάρισμα να κάνει το pitch, δηλαδή, να το παρουσιάσει. Θα κάνουμε το pitch, πάμε σε τέτοια μορφή, σηκώνουμε το pitch και το δίνουμε. Γίνεται λάθος. Το ξέρω, αλλά ας πούμε παραδείγματος χάρη γίνει πράγμα το pitch, δεν θα θέλει να σ' ακούσει, ξέρω εγώ. Όταν κάνεις το pitch πρέπει αυτό που το έχει γράψει. Ναι, κύριος. Αλλά ο καλλιτέχνης δεν παίζει λόγο. Όχι, γιατί ο καλλιτέχνης θα δείξει δουλειά του και θα το πει κάπως έτσι θα φτιάξει. Δεν έχει να πει να περιγράψει ότι θα έχει κόκκινο και πράσινο και μπλε με πράσινα και φαντάζομαι. Τουλάχιστον να κάνω πυλόν, βέβαια δεν έχω κάνει αλλά ο καλλιτέχνης έχει τόσο πολύ λόγο. Όχι, όταν δίνεις το pitch, ο συγγραφέας μιλάει, ο εκδότης, έτσι ώστε να τον πείσει ότι είναι γαμώ από την ιδέα μου και θα βγάλει λεφτά, γιατί αυτό είναι λεφτά μου. Και ο καλλιτέχνης πρέπει να του δείξει οπωσδήποτε κάποια, δηλαδή πώς θα μοιάζει, δηλαδή πώς να μιλάς όρθιο και να δεις θα μοιάζει με τον Μάτις Άντερσον, αλλά δεν είναι ακριβώς τέτοια επιρροές. Από Φρανκ Μίλλερ πρέπει να σου πεις αυτό είναι. Ας πούμε και μου δυσκολεύω όταν μου λένε τι κάνει, δεν μπορώ να μου πω.
σε κάποιον. Τι κάνεις, σχεδιάζω. Η ερώτηση είναι πώς το κάνεις, είμαι σίγουρος ότι είναι... Ναι, το σημείο δεν θα το δει διαδικασία. Συνήθως λέω, ας πούμε, έχω βάλει μελάνι. Δεν ξέρω, αλλά και πάλι... Θα προσπαθήσω να βγάλω έναν όρο, τον τρόπο του σκύψου σου, για να μπορείς να το δείξεις σε ανθρώπους. Monochromatic ultraviolence. Το λες, με λες μονοχρωματική υπερβία, θα να δίνεις. Λοιπόν, ο Παύλος Τραβλίδης στο κλείνει ο CEO της Vertigo, παίρνει εσένα τηλέφωνο. Ποιο είναι το τρίτο? Εγώ επειδή δεν πολυγράφω, παθώ βέβαια. Δεν πολυγράφω. Ξέρω, ήθελα να συνεργαστώ με το παιδί μου. Δεν καθόλου. Δεν με χαλάει. Καλά και όλοι μας αντίθυνε, δεν κατηγορεί κανένας. Ναι. Ή γιατί το ξέρω, μου αρέσει πολύ στην εταιρεία. Το ξέρετε επίσης είναι καλή. Γενικά δεν θα με πειράζει ιδιαίτερα. Αν ήταν ωραίο το σενάριο, θα μου άρεσε. Πάντως γενικά και οι δυο σας δεν δίνουν, ξέρω εγώ. Δηλαδή, ποιος όταν το γίνει το Dream Project, το ξέρω εγώ, λίγο κολλάτε, λίγο δεν υπάρχει Dream Project. Φοβάστε, ξέρω, σπάσει όταν σας αφήσει ελεύθερη, μπορεί να βγει κάτι το οποίο ξέρετε να δεις μόνο σε εσάς. Όχι, το Dream Project είναι σαν να σου λένε είναι αυτό και δεν θα κάνει τίποτα άλλο μετά. Δεν υπάρχει, δεν είπαμε το τρισμένι για να πούμε το Dream Project. Ξέρω εγώ είναι λίγο... Σε κάποιο σημείο, κοιτάξτε, δεν σημαίνει απλά είναι που έκανες κάτι απίστευτο, ξέρω εγώ, και το έχεις στο κέντρο της καριέρας σου. Μετά πηγαίνεις, ξέρω εγώ. Όχι στο κέντρο, μετά θα ανέβεις από πίσω. Μετά μπορείς να φέρνεις τα conventions και να κάνεις να σπουδάς ανθρώπους, ξέρω εγώ, με την μένει Jedi και τους κάνεις, έκανα αυτό. Μα καλά. Εμένα το πράγμα που μου αρέσει πάρα πολύ, θα μου πιάσει την Δεν θέλεις με το οποίο θα μπορείς να συνεργαστείς. Βασικά, ξέρω δεν μπορώ να μην ρωτήσω, πόσο χάλια έκανε η Πάσχα και ο δεν ξέρω δεν θέλω να το συμπάσχω. Ναι, τα πρώτα δύο. Πόσο χάλια ήταν. Δεν μπορώ να μην ρωτήσω. Δηλαδή αυτό δεν είναι τυχερό, δεν κάνει δουλειά μόνος, τα κάνω από ίντερνετ. Είχα από τελείως διαφορετικά. Η αλήθεια ναι, πως τελείως διαφορετικά, δηλαδή πρέπει να έχεις να το κάπου στη μέση, έτσι. Είχαμε την άποψη ότι αυτό, οι εκδότες δεν ήταν εκδότες, δεν εκδώσανε ποτέ με κάτι άλλο. Δηλαδή δεν ήταν να πεις ότι ήταν ούτως ή άλλως και ήταν βιβλία. Πούμε και απλά είπαν να δοκιμάσουν το κόμμα. Ήταν άνθρωποι άνθρωποι στο φάση που δεν διαβάζουν το κόμμα. Που καταβάζανε τη ρόνια. Και ξαφνικά λένε μια μέρα, ξέρουμε ακόμη για τον Όρτερ. Ναι, ο ένας και ο άλλος δεν θα πούμε γιατί ήταν τότε οι Ολυμπιακοί Αγώνες που πειράξαν να το εξηγούμε. Οκ. Δεν μπορώ να το εξηγήσω, δηλαδή ήταν μικρά πράγματα, ήταν... Όταν ο άλλος να αγαπάει αυτό που κάνει, δηλαδή όταν το βγει τελείως να κέρδος, και είναι σε φάση ότι άντε τελείωνε, γιατί πρέπει να βγει, γιατί πρέπει να πουλήσω. Χωρίς να σου πει ναι, αλλά δεν θα πουλήσεις, θα έχεις προσθέσει λεπτομέρεια. Δηλαδή, εντάξει, ας γι' αυτό τελικά δεν πήγανε καλά. Ναι, ας μην λέμε ότι παίρνω βέβαια, το θέμα είναι ότι όταν είσαι καλλιτέχνης ή κομμίστας ή όπως θέλεις να το πεις. Πάλι δουλειά είναι. Πρέπει να έχεις και ένα καλό σενάριο, δεν γίνεται. Τι δεν πειράζει, χαιρέτησε. Μάλιστα αυτό. Έλα να μιλήσεις και εσύ τώρα για τα λόγια. Δεν μπορώ, σαν άλλο. Να, αυτό που ξέρω, θα δεν μου αρέσει να κάνω. Οπότε ναι, αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι μια δουλειά. Το θέμα είναι ότι δεν έχεις κάποια δυνατότητα και μόνο το βλέπεις σε φάση λίγο να χέρια μου και να μπορείς να βγει. Μάλλον αυτό ήταν το χειρότερο. Ήταν η πίεση, η απόλυτη αγώνα νόμου που είναι καλά. Γιατί κάνεις τόση ώρα για να φτιάξεις αυτό το πράγμα. Πώς θεωρείτε ότι χρειάζεται η επαγγελματική θα είναι διαθέσιμη και θα αρχίσετε ή έχετε ξεκινήσει ήδη το δεύτερο. Αυτό είναι τμήμα μεγαλύτερο.
Και πότε σου πληρωμένο graphic novel. Δώσουμε το Νοέμβριο στο Hot Bubble. Ναι. Δείξουμε κάποιους εκδότες. Αν θες κοιτάξεις, Και πριν θέλω εδώ. αν το βγάλει Α, ωραία, το 2013. Και άμα δεν έχουμε και μάγια λοιπόν, θα έχουμε λες. Και εγώ θα συνεχίσω. κάναμε αυτό στη συνεργασία. Αυτό είναι το λάβμα. Τα ιστορίες είναι του Lee Grice. Έχει να πέσει πάρα πολλά χάρτια. Σαν αυτό εδώ. Πολυκρομάτικο το τραβάει, σε αντίθεση με το μονοκρομάτικο το οποίο έχουμε εδώ πέρα. Σε αυτό εδώ. Μ' αρέσει και το σέτια πάρα πολύ. Το εδώ πέρα. Καλό. Εντάξει, θα το δούμε τα φάστα. Το διακόψω λίγο. Θα το κόψω εδώ. Στην αρχή. Η Μάλια, ο Παύλος, με παιδιά χαρικάζομαι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και υποθέτω ότι θέλοντος να έχετε το εβδομάδα από την Καταλήτη στο ίδιο το site, την συνέντευξη. Shakespeare λέγεται, είναι ένα site στο οποίο μιλάμε reviews για κόμικς, κάποιους λαϊκούς που δεν μπορεί να έχει την ευκαιρία, και ούτω καθεξής. Δείτε το, κάντε το like, δώστε τα ενεργικά στους φίλους και στους φίλους σας. Στο Facebook είναι από το group. Το ίδιο λέγεται shapescapes.blogspot.com. Υποθέτω ότι αν μάθω πώς χρησιμοποιώ βίντεο editing software θα βάλω και υπότιτλο κάπου εδώ πέρα. Ποιος από εδώ πέρα. Α, ναι, ποιος και να ευχαριστήσουμε την υπέροχη οικοδέσποινά μας. Λοιπόν, να είστε καλά, Μαρία.